Ωραία. Λοιπόν, θα σας μιλήσω, συγγνώμη λίγο για την τεχνική καθυστέρηση. Θα σας μιλήσω για την ομάδα sarandaporo.gr. Πάμε λίγο εδώ πέρα να το δούμε. Ασύρματα κοινοτικά δίκτυα λέμε. Υποδομές, σύγχρονες υποδομές από πολίτες για πολίτες. Θα ξεκινήσω με μια ιστορία. Σε ένα χωριό το Σαραντάπορο πάνω στον Όλυμπο υπήρχε μια παρέα ανθρώπων, νέων ανθρώπων που περνούσαν τα καλοκαίρια τους μεγαλώνοντας το χωριό, παιδιά που ζούσαν στο χωριό και παιδιά που έρχονταν από την πόλη για να περάσουν το καλοκαίρι τους στο χωριό. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, σιγά σιγά οι παρέες αυτές που είχαν φτιάξει παιδικές άρχισαν να χάνονται. Παιδιά μεγάλωσαν, έφυγαν από το χωριό, άλλοι έκαναν οικογένειες, άλλοι πήγαν σε άλλα μέρη και τελικά οι παιδικές παρέες που ήταν πολύ αγαπητές μεταξύ τους εξαφανίστηκαν. Έτσι βρέθηκε μια ομάδα ανθρώπων και σκέφτηκαν να φτιάξουν μια ιστοσελίδα για το χωριό, η οποία θα μπορούσε να ενώσει ξανά, να αποτελέσει ένα σημείο ψηφιακής σύγκλησης όλων αυτών των ανθρώπων, ένα σημείο συνάντησης, για να μπορέσουν να κρατήσουν αυτή τη σχέση που είχαν στο χωριό. Ξεκίνησαν λοιπόν όντως και έφτιαξαν την ιστοσελίδα sarandaporo.gr, μέχρι που λίγο πριν την παρουσίασή της στο χωριό συνειδητοποίησαν ότι το χωριό δεν είχε ασύρματο δίκτυο, δεν είχε πρόσβαση στο ίντερνετ και άρα οι άνθρωποι δεν θα μπορούσαν να δουν την ιστοσελίδα. Ωστόσο αυτό δεν τους πτώησε, δεν έκατσαν με σταυρωμένα τα χέρια, ενώνοντας τις δυνάμεις τους και ζητώντας βοήθειες από ανθρώπους με εξειδικευμένη γνώση στον χώρο των ασύρματων δικτύων, έβαλαν μπροστά και κατάφεραν και ξεκίνησαν το πρώτο ασύρματο δίκτυο στο χωριό του Σαρανταπόρου, το οποίο μοίραζε ίντερνετ τόσο στους κατοίκους όσο και στους επισκέπτες του χωριού, ανοιχτά και δωρεάν. Αρχικά είχαν χρησιμοποιήσει τα στικάκια τα 3G για να δώσουν σύνδεση στο ίντερνετ, γιατί ο ΟΤΕ δεν είχε φτάσει την οπτική ίνα μέχρι το χωριό. Αυτό βέβαια είχε μεγάλο πρόβλημα, διότι οι ταχύτητες ήταν πάρα πολύ μικρές και πολύ γρήγορα τελείωνε το bandwidth και άρα σταματούσε να παίζει το ίντερνετ. Ούτε εκεί πτωήθηκαν. Έκαναν μια συντονισμένη κίνηση με τους κατοίκους του χωριού. Παίρναν όλοι τηλέφωνο στον ΟΤΕ και λέγανε ότι θέλω να βάλω Connex, και τελικά μετά από 3 μήνες ήρθε οπτική ίνα μέσα στο χωριό και κατάφεραν και κούμποσαν κάποιες ADSL γραμμές απάνω σε αυτό το ασύρματο δίκτυο και βελτίωσαν πάρα πολύ την ποιότητα του ασύρματου δικτύου, της ασύρματης πρόσβασης στο ίντερνετ για τους κατοίκους. Τα γύρω χωριά από το Σαραντάπορο ζήλεψαν και σιγά σιγά άρχισαν να βρίσκουν τους ανθρώπους αυτούς στην ομάδα που ονομάστηκε sarandaporo.gr από το URL της ιστοσελίδας και ζητούσαν και εκεί να πάνε να εγκαταστήσουν ασύρματα δίκτυα. Σύντομα, μέσα σε διάστημα 3 χρόνων, από το 2010 μέχρι το 2013, χτίστηκαν ασύρματα δίκτυα σε 15 χωριά συνολικά στην περιοχή του Σαρανταπόρου. Κάποια χωριά είχαν γραμμή από τον ΟΤΕ και άρα αυτό που έγινε ήταν ότι στηνόταν το ασύρματο δίκτυο εκεί μέσα και μοίραζε αυτή τη γραμμή δωρεάν σε όλους. Το κόστος της γραμμής το αναλάμβαναν συνήθως και το αναλαμβάνουν συνήθως οι πολιτιστικοί σύλλογοι των χωριών. Συγκεντρώνουν χρήματα, κάνουν ένα πανηγύρι, κάνουν κάποια συνεισφορά και πληρώνουν το κόστος της γραμμής για όλους. Κάποια άλλα χωριά δεν είχαν αυτή τη δυνατότητα, γιατί ο ΟΤΕ δεν έχει φτάσει την υποδομή μέχρι εκεί και εκεί ανέλαβε το ίδιο το χωριό το Σαραντάπορο να τους στέλνει ίντερνετ. Φτιάχτηκαν links σε αποστάσεις μέχρι και 20 χιλιόμετρα, ας πούμε, και παραπάνω, και τα χωριά εκείνα έπαιρναν ασύρματα από το Σαραντάπορο την πρόσβαση στο ίντερνετ. Οι άνθρωποι από τη στιγμή που στήθηκαν αυτές οι υποδομές άρχισαν να βλέπουν βελτίωση στην καθημερινότητά τους και τι
συγκεκριμένα. Οι γιατροί που πηγαίναν στα χωριά, οι αγροτικοί γιατροί, είχαν από το... Ναι. Συγγνώμη, μια διακοπή. Απλώς επειδή ένα αμάξι έχει κλείσει ένα δρόμο, 39-22, αν είναι κάποιου, παρακαλούμε να το βγάλει. Συγγνώμη. Είναι πολύ συνηθισμένη παρέμβαση αυτή στην Κρήτη και στα πανηγύρια το κάνουν. Το αλφα εμποδίζει. Λοιπόν, οι γιατροί, λοιπόν, οι αγροτικοί, παίρνουν από το Υπουργείο τα γνωστά 3G στικάκια για να μπορούν στις περιοχές που δεν έχουν ίντερνετ να συνδέονται με το σύστημα και να κάνουν ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Ωστόσο, στον Όλυμπο, που είναι μια ορεινή περιοχή και χωρίς μεγάλη δυνατή κάλυψη, δεν πιάνανε αυτά. Και αποτέλεσμα ήταν ότι οι γιατροί δεν μπορούσαν να κάνουν ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Έτσι, όταν ήρθαν τα σύρματα δίκτυα του sarandaporo.gr, βρήκαν μία λύση και άρχισαν να τα χρησιμοποιούν αυτά για να μπορέσουν να κάνουν τη συνταγογράφηση. Πλέον, κάτοικοι ηλικιωμένοι των χωριών, 80 χρονών, 70 χρονών, ας πούμε, στα χωριά, ξέρουν ότι το sarandaporo.gr και το router θα πρέπει να μπει από πάνω από το γιατρό, για να μπορεί ο γιατρός να συνταγογραφεί. Οι νέοι που είχαν φύγει από το χωριό και πήγαν προς τις πόλεις, επισκέπτονταν τους γονείς τους τα Σαββατοκύριακα ή στις γιορτές, φέρνοντας μαζί και τα ίδια τα παιδιά τους, και άρα οι γυρεότεροι βλέπαν τα παιδιά και τα εγγόνια τους σε τέτοιες περιστάσεις, οι οποίοι άνθρωποι δεν μέναν πάρα πολύ στα χωριά, γιατί είχαν ανάγκη από το ίντερνετ, δεν μπορούσαν να ζήσουν χωρίς ίντερνετ, που σήμαινε ότι από τη στιγμή που τα χωριά απέκτησαν πρόσβαση στο ίντερνετ, άρχισαν και αυτοί οι άνθρωποι να παραμένουν περισσότερο στο χωριό. Πλέον μπορούσαν οι μεγαλύτεροι να κάνουν τις δουλειές τους, τα παιδιά να κρατήσουν επαφή με τους φίλους τους, και άρα αυτό είχε ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα και για τις σχέσεις, ας πούμε, των ανθρώπων με αυτή την έννοια. Η Ελασσόνα είναι το μεγαλύτερο κέντρο στα χωριά αυτά, όπου οι μικροί μαθητές του γυμνασίου χρειάζονταν να πηγαίνουν εκεί πέρα για να βρίσκουν υλικό να κάνουν τις εργασίες τους. Μιλάμε για απόσταση 25 χιλιόμετρα. Αυτά ήταν ταξίδια τα οποία οι γονείς τα έκαναν με τα παιδιά για να κάτσει το παιδί σε ένα ίντερνετ καφέ, ας πούμε, να ψάξει κάτι κτλ. Και ξαναγυρίζαν πίσω. Πλέον αυτά τα ταξίδια δεν χρειάζεται να τα κάνουν, έχουν την πρόσβαση μέσα από τα ίδια τα χωριά. Επίσης, τα χωριά αυτά είναι χωριά με διασπορά. Πολλοί άνθρωποι έχουν μεταναστεύσει στο εξωτερικό και η επικοινωνία που είχαν με εκείνους ήταν ένα τηλεφώνημα σπάνιο ή κάποιο γράμμα. Τώρα πλέον μπορούν οι γιαγιάδες να πίνουν ένα καφέ μέσω Skype με τα εγγόνια τους και να τα βλέπουν να μεγαλώνουν σε real time. Έχουμε κι άλλα, δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι ο χρόνος γενικά είναι λίγο πιεσμένος. Αγρότες, είχαμε μαρτυρίες από αγρότες τους οποίους κατάφεραν να βρούνε τα κινήματα των χωρίς μεσάζοντες και να προαγοράσουν όλη τους την παραγωγή και να πάνε να τη διαθέσουν σε μια πόλη στην οποία δεν είχαν πρόσβαση πριν. Αυτό έγινε δυνατόν φτιάχνοντας μια ιστοσελίδα και διαφημίζοντας ότι εγώ είμαι αγρότης και έχω πατάτες και έχω 10 τόνους, ας πούμε, παραγωγή κτλ. Τα ανταλλακτικά που προμηθεύονταν τα πέραν μόνο από την Ελασσόνα ή τη Λάρισα και κατάφεραν μέσω ίντερνετ να βρουν εναλλακτικές πηγές, εναλλακτικούς προμηθευτές, πολλές φορές σε κόστος χαμηλότερο του 1/5 της τιμής. Μιλάμε για τα ψαλίδια που βάζουν στα άρωτρα κτλ. Παραγγέλνοντας τα από το εξωτερικό. Και βέβαια είχαν και τη δυνατότητα να κάνουν live streaming των γεγονότων, όπως τα πανηγύρια του χωριού, και να γιορτάσουν μαζί με τους αγαπημένους στο εξωτερικό. Αυτά λοιπόν τα δίκτυα μέχρι πρότινος ή μέχρι σήμερα, τέλος πάντων, ακόμα είναι ξεκομμένα. Δεν βλέπουν το ένα το άλλο. Και ο ρόλος τους είναι να παρέχουν, να δίνουν πρόσβαση στο ίντερνετ. Με την ομάδα sarandaporo.gr είχαμε φτιάξει μία μελέτη στην οποία λέγαμε ότι θέλουμε να ενοποιήσουμε αυτά τα δίκτυα μεταξύ τους, να αρχίσει να βλέπει το ένα χωριό το άλλο και να δώσουμε και όλο αυτό το πράγμα, να το ενώσουμε
με το Αθηναϊκό Μητροπολιτικό Δίκτυο και μέσω αυτού και με άλλα αντίστοιχα δίκτυα του εξωτερικού. Αυτό κατέστη δυνατό μέσω του προγράμματος Confine, στο οποίο συμμετέχουμε αυτή την περίοδο. Είναι ένα ερευνητικό πρόγραμμα που μας δίνει τη δυνατότητα, μέσω κάποιας χρηματοδότησης που μας παρέχει, να αγοράσουμε τον εξοπλισμό και να κάνουμε τις εργασίες σύνδεσης των χωριών και μεταξύ τους, με το Μητροπολιτικό της Αθήνας και με κάποια δίκτυα του εξωτερικού. Συγκεκριμένα, κάπως έτσι μοιάζει το πλάνο όταν θα συνδεθούν μεταξύ τους τα χωριά. Τα κόκκινα που βλέπετε είναι ασύνδετα χωριά. Οι γραμμές οι άλλες είναι συνδέσεις μεταξύ των χωριών που θέλουμε να κάνουμε. Και έχουμε... Αυτό όλο θα βγει προς το IWMN. Μέσω αυτού θα συνδεθεί με το Funkfeuer στην Αυστρία, καθώς και με το Gifinet που αναφέρθηκε και χθες στην Ισπανία. Και τελικά θα καταφέρει το 40 να συνδεθεί σε ένα ευρωπαϊκό δίκτυο κοινοτικών δικτύων μέσα από αυτήν εδώ την ιστορία. Σκοπός και στόχοι της δράσης μας μέσα από αυτό το πρόγραμμα είναι στην ουσία να παράγουμε ένα μοντέλο για το πώς μπορεί κανείς, πώς μπορούν οι κάτοικοι ενός απομονωμένου χωριού να αναπαράξουν αυτή τη δουλειά που θα κάνουμε εμείς. Και αυτή η δουλειά δεν είναι τεχνική, ενδεχομένως δεν είναι κυρίως τεχνική. Έχει ένα κομμάτι τεχνικό που αφορά στην τεχνολογία. Τι θα στήσουμε, πώς θα στηθεί. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Έχει σημαντικό κομμάτι τεχνογνωσίας και υπάρχουν άνθρωποι να το κάνουν. Παράλληλα, υπάρχουν και άλλα προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Το νομικό υπόβαθρο. Εμείς θέλουμε η υποδομή που φτιάχνουμε να είναι μια υποδομή commons. Εγώ όταν θα βάλω ένα router πάνω στο σπίτι μου, θέλω σαν δίκτυο να μην επιτρέπω στο χρήστη να ελέγχει ποιος θα περάσει από εκεί μέσα και ποιος δεν θα περάσει. Ο χρήστης λοιπόν θα πρέπει να συμφωνήσει ότι από τη στιγμή που συμμετέχω στο δίκτυο, δεν ασκώ έλεγχο πάνω στην κυκλοφορία στο δίκτυο. Και άρα ο καθένας μπορεί ελεύθερα να το χρησιμοποιήσει σαν μια λεωφόρα ανοιχτή που όλοι έχουν πρόσβαση να τη χρησιμοποιήσουν. Για να γίνει αυτό χρειάζονται κάποια νομικά κείμενα, κάποια συμφωνητικά, τα οποία θα πρέπει να υπογράφει ο κάθε συμμετέχοντας με την ομάδα, αλλά επίσης και κάποια χρυσιδάνεια, τα λέμε, αλλά επίσης και κάποια συμφωνητικά με δημόσιους φορείς, ας πούμε, των οποίων τις υποδομές ενδεχομένως να χρησιμοποιούμε ή όταν θα θέλουν οι δημόσιοι φορείς να χρησιμοποιούν τις δικές μας υποδομές. Ένα εξαιρετικά επόμενο σημαντικό στοιχείο είναι το πώς οικοδομείται κοινότητα γύρω από αυτή την υποδομή. Πρόκειται για υποδομή η οποία ανήκει στους ανθρώπους που την αναπτύσσουν. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, ιδιαίτερα σε μια περίοδο παρακολουθήσεων, κατάργησης του net neutrality και όλα αυτά. Άρα χρειάζεται οι κάτοικοι να ξέρουν ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι πολύ περισσότερο από απλά μια έξοδος στο ίντερνετ, από απλά δωρεάν ίντερνετ που δεν είναι δωρεάν. Είναι μια υποδομή δικιά τους, είναι ένα εργαλείο πάνω στο οποίο μπορούν να αναπτυχθούν υπηρεσίες. Μπορεί να αναπτυχθεί τηλεφωνία, μπορεί να αναπτυχθεί τηλεμετρία, μπορεί να αναπτυχθεί, ας πούμε, streaming, ραδιόφωνο, τηλεόραση και άλλες υπηρεσίες που πραγματικά μπορούν να είναι εργαλεία ανάπτυξης για την ίδια την περιοχή. Ένα τρίτο στοιχείο είναι το οργανωτικό μοντέλο, πώς εμείς ως ομάδα έχουμε στηθεί και πώς τα διαχειριζόμαστε όλα αυτά τα πράγματα και βέβαια αυτό που λέγαμε οδηγεί σε μια υποδομή commons. Όλα αυτά ευελπιστούμε ότι θα μπορέσουμε να τα κάνουμε documented για να μπορούν να υπάρχουν και για άλλους ανθρώπους που θα θέλουν να κάνουν κάτι αντίστοιχο και αν δημιουργηθεί όντως ένα τέτοιο μοντέλο και χτιστούν όντως και άλλα δίκτυα με βάση αυτό το μοντέλο, τότε θα είναι πιο εύκολη συνένωση των δικτύων σε πανελλαδικό επίπεδο. Θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε ένα ίντερνετ των κοινοτήτων, ας πούμε, ελεύθερο σε υποδομή commons. Αυτό εδώ πέρα είναι το πλάνο μας, το πλάνο που έχουμε. Αυτό είναι το laser. Είναι άσχετο. Όχι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα χωριά τα οποία είναι διασυνδεδεμένα μεταξύ τους. Αυτό. Τέλεια. Εδώ έχουμε τα χωριά τα οποία είναι διασυνδεδεμένα, τα οποία θα διασυνδέσουμε μεταξύ τους στα πλαίσια του προγράμματος και επίσης μέσω
κάποιων κόμβων θέλουμε να βγούμε στη Λάρισα και στην Κοζάνη, όπου ευελπιστούμε ότι από αυτούς τους δύο μεγάλους κόμβους θα καταφέρουμε να φτάσουμε στο AWMN της Αθήνας και από εκεί να βγούμε στην Ευρώπη. Και στο HWMN του Ηρακλείου, βέβαια, εννοείται. Το πρόγραμμα που έχουμε είναι για τα 15 χωριά που ήδη έχουν δίκτυα. Θα θέλαμε και ευελπιστούμε και σκοπός μας είναι να δικτυώσουμε όλα τα χωριά της Ελασσόνας. Η Ελασσόνα είναι ο δήμος με τα περισσότερα χωριά στην Ελλάδα. Υπάρχουν 55 χωριά εκεί πέρα και θέλουμε όλα να δικτυωθούν μεταξύ τους. Ανεκδοτολογικά θα πω και το εξής. Επειδή δεν υπάρχουν γυμνάσια σε κάθε χωριό, τα παιδιά που είναι σε ηλικία γυμνασίου πηγαίνουν στην Ελασσόνα. Εκεί πέρα λοιπόν μεταξύ τους τα παιδιά που έχουν δίκτυο στο χωριό καφιόνται και λένε στα άλλα τα παιδιά και στους μαθητές τους «Χα, εμείς έχουμε ίντερνετ, εσείς έχετε?» Αυτά δεν έχουν και πάνε και παραπονιούνται στους μπαμπάδες τους. «Μπαμπά, αυτοί έχουν ίντερνετ, εμείς δεν έχουμε». Και οι μπαμπάδες πήγανε στο δήμαρχο και λένε «Δήμαρχε, τι θα γίνει, θα έχουμε ίντερνετ και εμείς θα βάλουμε, τι θα κάνουμε?» Και ο δήμαρχος ήρθε και βρήκε εμάς και μας λέει «Παιδιά, κάτι πρέπει να γίνει». Και με αυτόν τον τρόπο αρχίζουμε και πάμε παρακάτω. Ευχαριστώ.